Τρίπλα διαιτητής. Εδώ όμως. Θες να πεις, κατάλαβε δηλαδή αργότερα το λάθος του. Σωστά το έκανε βέβαια, γιατί δεν υπήρχε κάποια παράβαση. Σωστά λοιπόν, έστω και εκ των υστέρων. Μπράβο. Πάμε να δούμε εδώ το γκολ το οποίο προηγουμένως ο Γιώργος Ολιώρης έλεγε. Και εδώ 2 φορές μπράβο στο Σιδηρόπουλο. Εδώ. Να δούμε πρώτα τι γίνεται με το βοηθό. Εάν ο βοηθός που σίγουρα σημειώνει παράβαση και στη συνέχεια καταλαβαίνει πιθανόν και αυτός ότι ο σκόρερ του Ολυμπιακού, ο Μήτρογλου, αν δεν κάνω λάθος. Ο Ντουντού, συγγνώμη. Ο Μήτρογλου, αυτό κίνηση του Μήτρογλου, μπράβο. Εδώ λοιπόν τώρα με την κεφαλιά η γραμμή της μικρής περιοχής μας βοηθάει πάρα πολύ. Δεν υπάρχει offside. Εδώ λοιπόν θα ξαναδούμε μία ακόμη φορά τη φάση για να δούμε από αυτή την κίνηση. Ή νομίζω είναι άλλη κίνηση. Όχι, αυτό είναι πίσω στο βάθος αριστερά με το μαύρο κύκλο, τον καλύπτει ο ποδοσφαιριστής του Πανθρακικού. Εδώ βλέπουμε με γραφικά, ευχαριστώ τους τεχνικούς για την εκπληκτική δουλειά που κάνουν. Βλέπουμε ότι ο παίκτης του Ολυμπιακού σε καμία περίπτωση δεν είναι σε θέση offside, κάτι το οποίο αρχικά βλέπει ο βοηθός και στη συνέχεια διορθώνεται και από το διαιτητή. Εδώ ξαναβλέπουμε από πανοραμική, να το πούμε έτσι, άποψη ηλεκτρονική, αυτό το οποίο βλέπουμε ζωντανά τώρα στην οθόνη μας. Εδώ λοιπόν δεν υπήρχε offside.